ο Γιαρθάμπαλ στην κορυφή. Όπως στην κορυφή είναι και ο Γιαμάλ ετοιμάζεται. Ο Μπαρτάτζι θα φύγει για να περάσει. Ολμό με τον Γιαμάλ. Πέρασε ο Γιαμάλ, γύρισε με το δεξί απέναντι, κεφαλιά, δοκάρι και στα δίχτυα. Λεβαντόφσκι 2-1. Δεν χρειάστηκε παραπάνω από 2 λεπτά ο Λαμίν Γιαμάλ για να σερβίρει τον γκολ στον Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι που βάζει το 4ο δικό του στο πρωτάθλημα και δίνει προβάδισμα στην Μπαρσελόνα.